σου πω. Πρέπει να είσαι ένα καλαφρόγραμμα και μισό, Κοίτα, επειδή ξέρω εγώ δεν μπορώ να ασχολούμαι με ένα κοντό που είναι στο ύψος του φαλού μου, ξέρω εγώ. Πήγαινε σπίτι σου, στη μάνα σου, πιες το γαλατάκι σου και έλα να πολεμήσεις μετά με το σπαθί των σωστά αργός, ας πούμε. Γιατί κανονικό σπαθί αφιβάλλει θα το σηκώσεις. Μουνάσπαρμα. Από την μπάρα σου τώρα. Τι λες ρε βλάκα, καράφλα, που σε 2 μέτρα πάνω στο ναό σου και μιλάς, παστανόγραμμα. Τι λες να από την μπάρα σου. Εγώ με 2 μέτρα στο πάτωμα κανονικά. Εσύ πόσα μέτρα είσαι ρε, 1,20. Με τα χέρια στην ανάταση. Κάπου εκεί. Κάπου εκεί είναι το ένα μουνίχι ρε μουνάσπαρμα. Το νύχι ρε. Αυτό που το βάζει τον γκολ στο μουνί της μάνας σου. Τι λες ρε, η μάνα μου έχει πεθάνει εδώ και 45 χρόνια προ Χριστού. Ρε φύλαξες πως την φωνάζανε προ Χριστού τη μάνα σου. Ναι, ξέρω. The fast mouth. Έτσι τη φωνάζει ο Χριστός. Τι λες ρε, το γρήγορο στόμα. Ο Χριστός δεν ήξερε αγγλικά. Παστανόγραμμα. Α, ναι, ο Χριστός ήταν για το κούτσο παλικάρι και Λοιπόν, αυτός. άκου, παστανόγατο. Επειδή ξέρω εγώ δεν πάω ασχολούμαι με ένα μαλάκα, ξέρω εγώ. Για να μην νευριάσω, έλα πάρε την μπάρα στο σπίτι μου, γιατί είχε να μουρίζει να την γιόρυγα του Σουέζ και δεν μπορώ, ξέρω εγώ, να την βλέπω. Οκ.